Ladies and gentlemen, Inter-College graduation ceremony is about to begin. Please welcome the Masters of Ceremony, Mrs. Fani Papamichail and Mr. Angelos Iakovidis. Κυρίες και κύριοι, η τελετή αποφοίτησης αρχίζει. Υποδεχθείτε τους παρουσιαστές της τελετής, κυρία Φανή Παπαμιχαήλ και κύριο Άγγελο Ιακωβίδη. Ladies and gentlemen, it is with great pleasure that we welcome you to the 2025 Inter-College Graduation Ceremony. Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στην τελετή αποφοίτησης 2025 του Inter-College. Η τελετή αρχίζει με την είσοδο της πομπής των αποφύτων του ακαδημαϊκού έτους 2024-2025. The ceremony begins with the graduates' procession. Please welcome the academic community. Παρακαλώ, ας υποδεχθούμε την ακαδημαϊκή πομπή. We would like to call on stage the President of Inter-College, Dr. Emilios Solomou, to deliver his address. Συνεχίζουμε με το χαιρετισμό του δόκτορα Εμίλιο Σολομού, Προέδρου του Inter-College.
Έντιμη κυρία Υφυπουργέ Ναυτιλίας, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, κύριε Ανώτατε Εκτελεστικέ Διευθυντή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, κύριε Αντιπρίτανη Ακαδημαϊκών Υποθέσεων του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς και συγγενείς αποφύτων, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Αγαπητοί απόφοιτοι, η απόψινή τελετή αποτελεί το αποκορύφωμα της μακράς και επίπονης πορείας σας προς την ολοκλήρωση των σπουδών σας. Σας βλέπουμε απόψε εδώ με χαρά, συγκίνηση και υπερηφάνεια. Είναι η μέρα που γιορτάζουμε την ολοκλήρωση ενός σημαντικού κεφαλαίου στη ζωή σας και το ξεκίνημα ενός νέου γεμάτου προοπτικές και δυνατότητες. Τα τελευταία χρόνια δώσατε με υπομονή και επιμονή τη μάχη για την απόκτηση γνώσεων και δεξιοτήτων. Δώσατε τον καλύτερο σας εαυτό. Δουλέψατε σκληρά, μάθατε με τα χέρια και με το μυαλό, ίσως κάνατε τα κάποια λάθη σας, που όμως μετατρέψατε σε μαθήματα. Και σήμερα στέκεστε εδώ έχοντας ολοκληρώσει αυτό τον κύκλο των σπουδών σας. Είτε σπουδάσατε μαγειρική, είτε αισθητική, είτε μηχανική αυτοκινήτων ή οποιοδήποτε άλλο τεχνικό επάγγελμα, έχετε επιλέξει έναν δρόμο που απαιτεί όχι μόνο γνώση, αλλά και δεξιότητα. Η χώρα μας σας έχει ανάγκη. Οι κοινωνίες δεν χτίζονται μόνο με ιδέες. Χτίζονται με χέρια που δουλεύουν, με μυαλά που λύνουν προβλήματα, με ανθρώπους που φροντίζουν, που δημιουργούν, που προσφέρουν υπηρεσίες ουσιαστικές. Μη θεωρήσετε ποτέ ότι η πρακτική γνώση είναι κάτι λιγότερο. Είναι η καρδιά της πραγματικής οικονομίας. Εδώ θα ήθελα να σταθώ σε κάτι που έχει μεγάλη σημασία στον κόσμο της εργασίας. Τον επαγγελματισμό και την αξιοπιστία. Η τεχνική κατάρτιση είναι απαραίτητη, αλλά δεν αρκεί από μόνη της. Αυτό που κάνει τη διαφορά είναι το πώς εκτελείτε τη δουλειά σας. Με συνέπεια, με ευθύνη, με ήθος. Όταν ένας πελάτης σας εμπιστεύεται, να είστε αντάξιοι της εμπιστοσύνης του. Όταν δίνετε μια υπόσχεση, να την τηρείτε. Όταν αναλαμβάνετε ένα έργο, να το ολοκληρώνετε με φροντίδα και ακρίβεια. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που χτίζουν όνομα, φήμη και σταθερές επαγγελματικές σχέσεις. Σε έναν κόσμο γεμάτο αλλαγές, η αξιοπιστία είναι σταθερή αξία. Και ο επαγγελματισμός δεν μετρέται μόνο από την ικανότητα, αλλά και από τη συμπεριφορά, την ευγένεια, την ειλικρίνεια, το σεβασμό στον συνάδελφο και στον πελάτη. Στο δρόμο που ανοίγετε μπροστά σας, μη φοβηθείτε τις αλλαγές. Έχετε μάθει να προσαρμόζεστε, να επινοείτε, να δουλεύετε με νέες τεχνολογίες και τεχνικές. Ο κόσμος αλλάζει γρήγορα, αλλά εσείς είστε έτοιμοι, γιατί έχετε μάθει να μαθαίνετε και αυτό είναι το πιο πολύτιμο εφόδιο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους καθηγητές σας που στάθηκαν δίπλα σας με γνώση και φροντίδα. Η αποφοίτηση σας απόψε είναι η μεγαλύτερη αμοιβή για τις προσπάθειες που κατέβαλαν για να σας προετοιμάσουν όσο καλύτερα γίνεται για τον αγώνα της ζωής. Συγχαρητήρια και στις οικογένειές σας που σας στήριξαν οικονομικά και ηθικά. Η οικογένεια είναι το βασικό κύτταρο της κοινωνίας μας και οι γονείς σας βρίσκονται απόψε εδώ και απολαμβάνουν ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που μπορεί να προσφέρει ένα παιδί στους γονείς του.
Το Κολέγιο σας πρόσφερε την ευκαιρία να σπουδάσετε σε ένα ευχάριστο και ταυτόχρονα υψηλού ακαδημαϊκού επίπεδου περιβάλλον. Είμαστε σίγουροι ότι ακολουθώντας και εφαρμόζοντας τις γνώσεις και τις αξίες που αποκτήσατε, θα πετύχετε επαγγελματικά και κοινωνικά. Αγαπητοί απόφοιτοι, από αύριο αρχίζει ένα νέο στάδιο της ζωής σας. Μερικοί από εσάς θα μπείτε στο στίβο της ζωής αρχίζοντας μια επαγγελματική πορεία. Άλλοι πιθανόν να συνεχίσετε τις σπουδές σας στην Κύπρο ή στο εξωτερικό. Όπου και αν βρίσκεστε, να ξέρετε ότι ανήκετε στη μεγάλη οικογένεια του Intercollege, που θα είναι πάντα δίπλα σας για να σας στηρίξει σε οτιδήποτε χρειαστείτε. Η σημερινή κοινωνία μας ταλανίζεται από πολλά και διάφορα προβλήματα. Εσείς θα πρέπει να θέσετε ψηλούς στόχους και να προσπαθείτε με σκληρή δουλειά και επαγγελματισμό να πετύχετε τους στόχους σας. Στο συνεχώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον θα πρέπει να είστε ευέλικτοι και πάντοτε έτοιμοι να αποκτήσετε νέες γνώσεις και δεξιότητες. Πιστεύουμε ότι έχετε καταρτιστεί άρτια και θα πετύχετε τους στόχους σας. Πάντοτε να θυμάστε, ό,τι κάνετε να το κάνετε σωστά, με επαγγελματισμό, με αξιοπιστία και με σεβασμό στον εαυτό σας και στους άλλους. Να προχωρήσετε με αυτοπεποίθηση και υπερηφάνεια. Ο κόσμος χρειάζεται ανθρώπους σαν εσάς. Σας εύχομαι καλή σταδιοδρομία, καθώς επίσης προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, Δόκτωρα Σολομού. Ακολουθεί ο χαιρετισμός του εκτελεστικού διευθυντή του Intercollege, κυρίου Νικόλα Κυθρεώτη. Παρακαλούμε τον κύριο Κυθρεώτη, όπως προσέλθει για την ομιλία του. We would now like to call on stage Mr. Nicolas Kythreotis, Executive Director of Intercollege, to deliver his speech. Dear graduates, ladies and gentlemen, my sincere apologies to non-Greek speakers as the following address will be delivered in Greek. Nevertheless, I warmly congratulate you all on your achievements and I wish you the very best in your lives and your careers. Thank you and once again, congratulations. Αξιότιμη κυρία Υφυπουργέ Ναυτιλίας, αξιότιμη ανώτατη εκτελεστική διευθυντή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, αξιότιμη πρόεδρε του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί μας απόφοιτοι. Στέκομαι απόψε μπροστά σας με βαθύ αίσθημα τιμής, περηφάνειας και ευθύνης. Ως εκτελεστικός διευθυντής του Intercollege και της Ναυτικής Ακαδημίας Κύπρου, θέλω πρώτα απ' όλα να σας συγχαρώ. Όχι μόνο γιατί φτάσατε στην απόψινή βραδιά με επιτυχία, αλλά γιατί επιλέξατε να ακολουθήσετε έναν δρόμο ουσίας. Έναν δρόμο θεωρητικό αλλά και τεχνικό, ακαδημαϊκό μαζί και πρακτικό, απαιτητικό αλλά ταυτόχρονα γεμάτο προοπτικές και πραγματική αξία. Μια τελετή αποφοίτησης είναι πάντα ένα σημείο αναφοράς. Είναι το τέλος ενός κύκλου της ζωής και η αρχή ενός άλλου. Η σημερινή τελετή είναι μια γιορτή της επιτυχίας, αλλά και ένα κάλασμα προς την πραγματικότητα. Ζούμε σε μια εποχή που δοκιμάζεται από όλες τις απόψεις. Οικονομική αστάθεια, πολέμοι και γεωπολιτικές εντάσεις, περιβαλλοντικές κρίσεις, πολιτική απαξίωση και απουσία οράματος και ουσιαστικού στρατηγικού σχεδιασμού. Ο κόσμος μας αλλάζει με ραγδαίους και συχνά ανησυχητικούς ρυθμούς. Η τεχνολογία προχωρά με ασύλληπτο ρυθμό. Η τεχνολογική νομοσύνη έρχεται να προσθεθεί όχι μόνο σε εργαλείο, αλλά και ως παράγοντας ανατροπής. Δεν είναι πλέον μέλλον, είναι παρόν. Μια νέα τεχνολογική επανάσταση, ίσως η τελευταία που σχεδιάζεται εξ ολοκλήρου από ανθρώπινα χέρια. Και αυτή η επανάσταση ήδη αλλάζει τον τρόπο που εργαζόμαστε, σκεφτόμαστε και ζούμε. Και ας το παραδεχτούμε. Οι θεσμοί, οι κυβερνήσεις, τα κράτη δεν φαίνονται έτοιμα να ανταποκριθούν όπως θα έπρεπε. Η ανανταστοιχεία ανάμεσα σε αυτό που χρειάζεται να γίνει και αυτό που προσφέρεται είναι τεράστια.
Θέλω να πιστεύω ότι το Intercollege και τα προγράμματα σπουδών που προσφέρει αποτελούν μια λαμπρή αχτίδα φωτός και ένα πύλωνα σταθερότητας απέναντι σε όλες αυτές τις εξελίξεις και προκλήσεις. Μια ιδιωτική σχολή τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που δεν υπόσχεται εύκολες λύσεις, αλλά προσφέρει ουσιαστική προετοιμασία για τον πραγματικό κόσμο. Γι' αυτό η επιλογή σπουδών που κάνατε στο Intercollege είναι η πιο επίκαιρη και πιο στρατηγικά σωστή από ποτέ. Τα τεχνικά και πρακτικά επαγγέλματα δεν είναι μια εναλλακτική λύση. Είναι η λογική και έξυπνη επιλογή σε έναν κόσμο που αλλάζει γρήγορα και αδυσόπιτα. Εδώ δεν προσφέρουμε γενική μόρφωση για όλους. Προσφέρουμε ποιοτική, εφαρμοσμένη και εξειδικευμένη εκπαίδευση. Μια εκπαίδευση που ανταποκρίνεται στις πραγματικές ανάγκες της κοινωνίας μας και της οικονομίας. Κάθε πρόγραμμα σπουδών στο Intercollege, από τη μαγειρική και την αισθητική μέχρι τις μηχανολογικές εγκαταστάσεις και τη φιλοξενία, τις μαγειρικές τέχνες αλλά και την ναυτική ακαδημία, έχει δημιουργηθεί όχι μόνο με γνώμονα τις ακαδημαϊκές απαιτήσεις, αλλά με συνεχή διάλογο με τη βιομηχανία, με τους εργοδότες, με συλλόγους, με επιμελητήρια, με επαγγελματικά σώματα. Σπουδές που απαιτούν δεξιότητα, ανθρώπινη κρίση, φυσική παρουσία και ευελιξία και που παραμένουν όχι μόνο αθεκτικές, αλλά γίνονται όλο και πιο αναγκαίες. Δεν πρόκειται για αποστερωμένα θεωρητικά σχήματα. Πρόκειται για ζωντανά προγράμματα σπουδών που ανανεώνονται συνεχώς για να ανταποκρίνονται σε έναν κόσμο που αλλάζει. Γι' αυτό οι απόφοιτοι μας βρίσκουν πάντα δουλειά, με σημαντικές προοπτικές καριέρας. Όχι από μήνες ή χρόνια, αλλά τις περισσότερες φορές πριν καν αποφοιτήσουν. Γιατί οι εργοδότες ξέρουν, οι απόφοιτοι του Intercollege είναι έτοιμοι να εργαστούν και να προσφέρουν από την πρώτη μέρα. Αυτό σημαίνει, αγαπητοί μας απόφοιτοι, ότι η επιλογή που κάνατε να σπουδάσετε στο Intercollege σε τεχνικά και εφαρμοσμένα επαγγέλματα δεν είναι απλώς σωστή, ήταν διορατική. Και ίσως κανένας τομέας να μην συμβολίζει καλύτερα αυτή την πραγματικότητα από την ναυτιλία. Η παγκόσμια αγορά αποφέρει από τεράστιες ελλείψεις σε αξιωματικούς καταστρώματος και μηχανής. Η τελευταία έκθεση της BIMCO προβλέπει ότι μέχρι το 2028 θα υπάρχει έλλειψη πάνω από 89.000 εξειδικευμένων αξιωματικών στην εμπορική ναυτιλία. Η Κύπρος, ως ένα από τα μεγαλύτερα ναυτιλιακά κέντρα της Ευρώπης, οφείλει να ηγηθεί της προσπάθειας αυτής. Και αυτό ακριβώς κάνει το Intercollege μέσα από την Ναυτική Ακαδημία Κύπρου και με την έμπρακτη υποστήριξη και συνεργασία της πολιτείας μέσω του Υφυπουργείου Ναυτιλίας και της Υφυπουργού που το αντιπροσωπεύει, αλλά και φυσικά μαζί με την ίδια βιομηχανία. Ναυτιλιακές εταιρείες όπως η Safe Parkers, η MSC, η Olympia, η Columbia, η Bernard Schulte και πολλές άλλες προσφέρουν πλήρεις υποτροφίες σπουδών εδώ και χρόνια, καθώς και τη δυνατότητα πρακτικής άσκησης στους φοιτητές μας, γιατί θέλουν να επενδύσουν στην ποιότητα. Και βρίσκουν αυτή την ποιότητα στους φοιτητές μας, στηρίζοντας παράλληλα και την πατρίδα μας αλλά και τα νιάτα της. Και γι' αυτό τους ευχαριστώ. Αυτή είναι η πιο απτή απόδειξη αναγνώρισης. Αναγνώριση τόσο της ποιότητας της εκπαίδευσης που προσφέρουμε, όσο και της κατεπίγουσας όμως ανάγκης για νέο, ικανό και καταρτισμένο ναυτικό δυναμικό. Πραγματικά είναι σπάνιο σε οποιοδήποτε τομέα να βλέπεις την αγορά να επενδύει τόσο άμεσα, ξεκάθαρα σε ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα. Αλλά στο Intercollege αυτό έχει πλέον εδραιωθεί. Επιπρόσθετα από την ναυτιλία, εταιρείες από διάφορους τομείς της οικονομίας, όπως η ΑΜΕΓΑ, η Mutilian, αλλά και πολλές άλλες, επενδύουν έμπρακτα στο κολέγιό μας και στους φοιτητές μας. Και αυτό μας γεμίζει με σοβαρό αίσθημα ευθύνης, αλλά και με περηφάνεια. Κυρίες και κύριοι, μια ακόμη σημαντική επιτυχία της χρονιάς που μας πέρασε για το Intercollege ήταν στο στρατηγικό μας άνοιγμα στη διεθνή φοιτητική αγορά. Στηριζόμενοι στη φήμη μας και στην αυστηρή προσήλωσή μας στην ποιότητα, προσελκύσαμε φοιτητές από το εξωτερικό στους κλάδους της ξενοδοχειακής βιομηχανίας και των γαστρονομικών τεχνών. Με προσεκτική επιλογή, ακαδημαϊκή αυστηρότητα και πλήρη διαφάνεια, δημιουργούμε ένα νέο μοντέλο διεθνοποίησης της τεχνικής εκπαίδευσης που ενισχύει τη φήμη της Κύπρου και φέρνει προστιθέμενη αξία στην κοινωνία. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η τεχνική εκπαίδευση δεν έχει σύνορα και το Intercollege με αυστηρή επιλογή φοιτητών διασφαλίζει ότι η διεθνοποίηση θα συνοδεύεται πάντα με ποιότητα και σεβασμό. Αγαπητοί μας απόφοιτοι, καθώς εσείς δίνατε το δικό σας αγώνα τα τελευταία χρόνια για να φτάσετε στην απόψινή σας αποφοίτηση, έδινε και το ίδιο το Intercollege το δικό του μακροχρόνιο αγώνα. Τα τελευταία χρόνια, πρέπει να σας ομολογήσω, ήταν δύσκολα. Πιεστήκαμε από την πανδημία, από εξωτερικές εξελίξεις, από ρυθμιστικές προσαρμογές και από οικονομικές αβεβαιότητες. Το ότι τα καταφέραμε οφείλεται στο γεγονός ότι είχαμε στο κολέγιο μας στελέχη, διοικητικό και ακαδημαϊκό προσωπικό, που δεν έβλεπαν το Intercollege σαν μια απλή δουλειά, αλλά σαν ένα λειτουργήμα. Γι' αυτό και θέλω απόψε να μου επιτρέψετε να σας ευχαριστήσω δημόσια.
Αγαπητοί συνάδελφοι στη διοίκηση του Intercollege, όλοι σας που είναι εδώ και ακούτε, και όσοι δεν είναι εδώ, αγαπητοί καθηγητές που είστε εδώ και όσοι δεν είστε εδώ, αγαπητοί συνάδελφοι από τη Μονάδα Κατάρτισης και Ανάπτυξης του Πανεπιστημίου και του Οικολογίου, χωρίς εσάς τίποτα από αυτά που κάνουμε δεν θα ήταν δυνατά. Σας ευχαριστώ πραγματικά από καρδιάς. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί μας απόφοιτοι, το μέλλον που έρχεται δεν είναι απλό, αλλά γεμάτο μεγάλες προκλήσεις. Όταν συναντήσετε εμπόδια, και θα τα συναντήσετε, να θυμάστε αυτό. Δεν σας προετοιμάσαμε για ένα εύκολο κόσμο. Σας προετοιμάσαμε για τον πραγματικό κόσμο. Και σε αυτόν τον κόσμο η ουσία νικά πάντα την επιφάνεια. Σε αυτό το περιβάλλον εσείς αποφυτάτε σήμερα, έχοντας στα χέρια σας κάτι πολύτιμο. Μια ουσιαστική επαγγελματική εκπαίδευση, μια πραγματική κατανόηση του επαγγέλματός σας και ένα πτυχίο ή δίπλωμα που συνοδεύεται από δεξιότητες, εμπειρίες, καθώς και βαθιές θεωρητικές και πρακτικές γνώσεις. Μην περιμένετε σωτήρες και μην αφήσετε τον κόσμο να σας καθορίσει. Εσείς είστε αυτοί που θα τον καθορίσετε. Αγαπητοί μας φοιτητές, φεύγετε απόψε από το Intercollege, αλλά δεν αποχωρείτε από την οικογένειά του. Θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Θέλω να εκφράσω τα θερμότερα συγχαρητήριά μου σε εσάς, στους γονείς σας, στους καθηγητές σας και σε όλους όσους στάθηκαν δίπλα σας. Προχωρήστε με ήθος, επαγγελματισμό και αυτοπεποίθηση. Μην σταματήσετε να μαθαίνετε, μην σταματήσετε να προσπαθείτε, μην σταματήσετε να ονειρεύεστε. Ο κόσμος σας περιμένει και σας χρειάζεται. Και εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα σας και πάντα υπερήφανοι για σας. Με βαθιά εκτίμηση και συγκίνηση σας ευχαριστώ πολύ. Thank you, Mr. Kythreotis. On behalf of the graduates, Maria Eleni Stavrinoudi from the Bachelor degree of the Aesthetics program of Intercollege will now deliver her own welcoming speech. Εκ μέρους των αποφύτων θα απευθύνει χαιρετισμό η Μαρία Ελένη Σταυρινούδη του πτυχιακού προγράμματος Αισθητική του Intercollege. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αξιότιμοι καθηγητές, αγαπητοί συμφοιτητές και συμφοιτήτριες, αγαπητοί γονείς και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη συγκίνηση και βαθιά υπερηφάνεια σας καλωσορίζουμε στην τελετή αποφοίτησης και απονομής πτυχίων και διπλωμάτων του Intercollege για το έτος 2025. Η σημερινή ημέρα δεν είναι απλώς μια τελετή. Είναι μια γιορτή επιμονής, μάθησης και προσωπικής υπέρβασης. Μια ευκαιρία να κοιτάξουμε πίσω με χαμόγελο και μπροστά με τόλμη και αισιοδοξία. Για εμάς τους απόφοιτους αποτελεί το αποκορύφωμα μιας διαδρομής γεμάτη προκλήσεις, αλλά και ευκαιρίες. Μιας διαδρομής κατά την οποία δοκιμαστήκαμε, εξελιχθήκαμε και τελικά σταθήκαμε το ύψος των περιστάσεων. Όπως έχει πει ο Νέλσον Μαντέλα, η εκπαίδευση είναι το πιο ισχυρό όπλο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να αλλάξεις τον κόσμο. Και εμείς κρατάμε αυτό το όπλο στα χέρια μας. Όχι με έπαρση, αλλά με ευθύνη. Ανατρέχοντας τα φοιτητικά μας χρόνια, θυμόμαστε όχι μόνο τα μαθήματα και τις εξετάσεις, αλλά και τις ανθρώπινες στιγμές, τις φιλίες που χτίσαμε, τις συζητήσεις μέσα ή έξω από την αίθουσα, τις συνεργασίες, εύκολες ή δύσκολες, και τις εμπειρίες που μας διαμόρφωσαν. Φυσικά, δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε εδώ χωρίς τη διαρκή στήριξη των οικογενειών μας. Εκείνη ήταν το θεμέλιο στις πιο απαιτητικές στιγμές και η δύναμή μας όταν αμφιβάλαμε. Στάθηκαν δίπλα μας, αθόρυβα και σταθερά, πάντα με πίστη για όλα αυτά που μπορούμε να καταφέρουμε. Για όλους αυτούς τους λόγους που ίσως ποτέ να μην μπορέσουμε να εκφράσουμε πλήρως με λόγια, οι οικογένειές μας αξίζουν την πιο θερμή μας ευγνωμοσύνη και ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστούμε θερμά όμως και τους καθηγητές μας, όχι μόνο για τις γνώσεις και την προοπτική που μας προσέφεραν, αλλά και για την καθοδήγηση, την έμπνευση, τον ενθουσιασμό και τη διάθεσή τους να μας μεταδώσουν κάτι παραπάνω από το περιεχόμενο ενός μαθήματος, να μας μεταδώσουν αξίες και να μας εμπνεύσουν να εξελιχθούμε. Όπως είπε ο Σωκράτης, η εκπαίδευση δεν είναι το γέμισμα ενός δοχείου, αλλά το άναμα μιας φλόγας. Ιδιαίτερη μνήα αξίζει και στο διοικητικό και υποστηρικτικό προσωπικό του Intercollege, που με επαγγελματισμό, διακριτικότητα και ανθρωπιά συνέβαλαν ώστε η καθημερινότητα της φοιτησής μας να κυλήσει ομαλά, παρά τις όποιες πιθανές προκλήσεις που μπορεί να εμφανιζόταν κατά καιρούς. Αγαπητοί συμφοιτητές,
και συμφοιτήτριες, σήμερα στεκόμαστε εδώ πιο όριμοι, πιο σίγουροι, ίσως και λίγο πιο αγχωμένοι για το επόμενο βήμα. Αλλά ξέρουμε πια ότι μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Όχι γιατί τα ξέρουμε όλα, αλλά γιατί μάθαμε πώς να μαθαίνουμε. Και αυτή είναι ίσως η μεγαλύτερη δύναμη που μας προσέφερε η ακαδημαϊκή μας πορεία. Σήμερα, λοιπόν, αγαπητοί μου συμφοιτητές και συμφοιτήτριες, ας νιώσουμε περήφανοι. Όχι μόνο για τα πτυχία που παραλαμβάνουμε, αλλά για το ποιοι γίναμε στη διαδρομή. Ας μεταφέρουμε τις γνώσεις, τις αξίες και την έμπνευση που λάβαμε σε όποιο πεδίο και αν επιλέξουμε να δραστηριοποιηθούμε. Σημαντικό στοιχείο της μελλοντικής μας πλέον πορείας είναι όχι μόνο να συνεχίσουμε να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε, αλλά να πορευτούμε με ενσυναίσθηση και ακεραιότητα για την ολοκλήρωση του οράματός μας. Συγχαρητήρια σε όλους. Καλή σταδιοδρομία και καλή δύναμη στο όμορφο με απαιτητικό ταξίδι που ξεκινάει από σήμερα. Το μέλλον δεν μας περιμένει απλώς, μας προσκαλεί να το κατακτήσουμε. Honored guests, esteemed professors, dear fellow students, beloved parents and friends, ladies and gentlemen, thank you all for being here today. It is with real pride and heartfelt emotion that we welcome you to Intercollege's 2025 graduation and awarding ceremony. Standing here, I'm filled with gratitude and excitement as this long-awaited moment has finally arrived. To our families, friends, and lecturers, thank you for your unwavering support, your patience, and your belief in us, even when we doubted ourselves. To my fellow graduates, we made it. Through early mornings, late nights, tight deadlines, and moments of doubt, we persevered. And today, we celebrate not just our achievements, but every step, struggle, and every success that brought us here. Graduation isn't the end. It's a bridge, one that leads to new challenges, new opportunities, and new growth. Let's carry forward the lessons we've learned and the strength we built because the world needs what we have to offer. Congratulations, class of 2025. The best is yet to come. Thank you. Ευχαριστούμε, Μαρία Ελένη. Κύρια ομιλήτρια της απόψινής βραδιάς είναι η Υφυπουργός Ναυτιλίας, κυρία Μαρίνα Χατζημανόλη. Παρακαλούμε την κυρία Χατζημανόλη όπως προσέλθει για την ομιλία της. Tonight's keynote address will be delivered by the Deputy Minister of Shipping, Mrs. Marina Hadjimanoulis. We now invite Mrs. Hadjimanoulis on stage. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί απόφοιτοι, καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια στην Μαρία Ελένη για τον όριμο και ουσιαστικό της λόγο. Και να ξέρεις ότι και με πτυχίο αισθητικής, πάλι η ναυτιλιακή βιομηχανία μπορεί να σε απορροφήσει όπως σε ένα κρουαζιερόπλοιο, ας πούμε. Έτσι να το θυμάσαι. Είναι με ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά που στέκομαι σήμερα μπροστά σας για να σας πω κι εγώ ένα μεγάλο μπράβο. Να γιορτάσω μαζί σας μια πορεία γεμάτη προσπάθεια, ανατροπές, επιτυχίες, αλλά και δυσκολίες που έγιναν μαθήματα. Και να σας ευχηθώ καλή συνέχεια με πίστη στον εαυτό σας και γενναιότητα μπροστά στο καινούριο. Κάθε αποφοίτηση είναι κάτι περισσότερο από μια τελετή. Είναι μια μικρή παύση στο χρόνο που τρέχει. Είναι η στιγμή που κοιτάζουμε λίγο πίσω για να καταλάβουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Η απόψινή τελετή δεν σηματοδοτεί απλώς το τέλος ενός καθοριστικού κεφαλαίου της ζωής σας. Είναι σημείο εκκίνησης για νέες εμπειρίες, επαγγελματικές διαδρομές και προσωπική εξέλιξη. Είναι γεγονός ότι αποφυτάτε σε μια εποχή έντονων μεταβολών, σημαντικών προκλήσεων, αλλά και πολλών ευκαιριών. Μια εποχή όπου επιβιώνουν και ξεχωρίζουν όσοι συνδυάζουν γνώση με δεξιότητες, όραμα και ευελιξία. Θερμά συγχαρητήρια αξίζουν και στους γονείς σας, στους καθηγητές σας και όλους όσοι σας στήριξαν. Η επιτυχία σας είναι σήμερα και δική τους. Θα ήθελα επίσης να συγχαρώ το Intercollege για το έργο και τη διαχρονική συνεισφορά του στην επαγγελματική εκπαίδευση της Κύπρου. Ένα ίδρυμα που παρέχει ποιοτική, προσανατολισμένη στην αγορά εργασίας εκπαίδευση και συνδυάζει ιδανικά τη θεωρία με την πράξη. Κάτι εξαιρετικά πολύτιμο στη σημερινή ανταγωνιστική εποχή. Μέσα από προγράμματα υψηλού επίπεδου σε κρίσιμους τομείς,
όπως οι ναυτικές σπουδές, η γαστρονομία, η αισθητική, οι τουριστικές υπηρεσίες και οι μηχανολογικές εγκαταστάσεις, το Inter-College εξελίσσεται μαζί με τις ανάγκες της κοινωνίας και της οικονομίας, ενώ η στενή του συνεργασία με τη βιομηχανία συμβάλλει καθοριστικά στη διαμόρφωση του εργατικού δυναμικού του αύριο. Ο κόσμος της εργασίας αλλάζει ραγδαία. Η τεχνητή νοημοσύνη, η αυτοματοποίηση, οι νέες τεχνολογίες απαιτούν ευελιξία και διαρκή αναβάθμιση δεξιοτήτων. Σε αυτό το πλαίσιο, η επαγγελματική εκπαίδευση αποκτά ιδιαίτερη σημασία, καθώς εξασφαλίζει άμεση είσοδο στην αγορά εργασίας, παρέχει πρακτική εξειδίκευση με πραγματικό αντίκτυπο και οδηγεί σε υψηλά ποσοστά απασχόλησης. Μέχρι το 2030, η Ευρωπαϊκή Ένωση προβλέπει πάνω από 8 εκατομμύρια νέες θέσεις εργασίας σε τεχνικά και επαγγελματικά επαγγέλματα. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στη στρατηγική σημασία της ναυτιλίας για την Κύπρο. Πρόκειται αναμφίβολα για ένα από τους πιο ανθεκτικούς και ανταγωνιστικούς τομείς της οικονομίας μας, συνεισφέροντας περισσότερο από 7% στο ΑΕΠ της χώρας. Βασικός πυλώνας της κυπριακής ναυτιλίας αποτελεί το Κυπριακό Νεολόγιο Πλοίων, το οποίο το 2023 συμπλήρωσε 60 χρόνια ζωής και σταθερή επιδίωξή μας είναι η περαιτέρω ενίσχυσή του. Η Κύπρος με την πάροδο των χρόνων έχει αναπτυχθεί σε ένα ποιοτικό, σύγχρονο και αποτελεσματικό σύμπλεγμα ναυτιλιακών δραστηριοτήτων και έχει εξελιχθεί σε ένα διεθνές ναυτιλιακό κέντρο για το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι. Το Υφυπουργείο Ναυτιλίας εργάζεται συστηματικά για την ενίσχυση της βιωσιμότητας και της ανάπτυξης του τομέα. Αντιμετωπίζουμε με ρεαλισμό τις σύγχρονες προκλήσεις. Η διασύνδεση της επαγγελματικής εκπαίδευσης με την ναυτιλία είναι ένα ζωντανό παράδειγμα αυτής της νέας πραγματικότητας. Η ναυτιλία δεν χρειάζεται μόνο αξιωματικούς γέφυρας και μηχανής. Χρειάζεται τεχνικούς, διοικητικά στελέχη, επαγγελματίες εξυπηρέτησης, προσωπικό φιλοξενίας, αλλά και άλλα πολλά. Η συνεργασία του Υφυπουργείου Ναυτιλίας με το Inter-College και την Ναυτική Ακαδημία Κύπρου αποτελεί πρότυπο σύνδεσης πολιτείας, ακαδημαϊκής κοινότητας και βιομηχανίας. Με την πρόσφατη έγκριση των προγραμμάτων προαγωγής αξιωματικών εμπορικού ναυτικού, η Κύπρος γίνεται εκπαιδευτικός κόμβος για επαγγελματίες από όλο τον κόσμο. Αγαπητοί μου απόφοιτοι, σας καλώ να έχετε πάντα ανοιχτά τα μάτια και το μυαλό σας, να είστε ευέλικτοι και να αντιμετωπίζετε τη γνώση ως ένα ταξίδι που δεν τελειώνει ποτέ. Μην ξεχνάτε, πέρα από τις τεχνικές δεξιότητες, αυτό που μετρά είναι η υπευθυνότητα, η συνεργασία, ο επαγγελματισμός. Αυτές είναι οι αξίες που σας έφεραν σήμερα εδώ. Αυτές θα πρέπει να κρατήσετε και στη μετέπειτα ζωή σας. Η εκπαίδευση μπορεί να είναι δύσκολη και απαιτητική, αλλά τα αποτελέσματά της είναι ευχάριστα και ωφέλιμα. Αυτό που λέω και εγώ πάντα στα δικά μου παιδιά είναι να βάζετε στόχους και να τους κυνηγάτε. Να μην τα παρατάτε με την πρώτη δυσκολία, αλλά να πεισμώνετε και να γίνεστε πιο δυνατοί. Να δουλεύετε σκληρά και να είστε σίγουροι ότι θα ανταμυφθείτε. Δυσκολίες και απογοητεύσεις θα έρθουν. Να μην τις αφήσετε όμως να σας καθορίσουν. Γιατί πρέπει να είστε έτοιμοι όταν θα σας δοθεί αυτή η ευκαιρία να την αρπάξετε. Κλείνοντας, εκ μέρους του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκου Χριστοδουλίδη, θέλω να σας επαναβεβαιώσω την στήριξή μας προς τη νέα γενιά και ότι βρισκόμαστε πάντα στο πλευρό σας και ότι η παιδεία και οι νέοι βρίσκονται πάντα ψηλά στις προτεραιότητες της διακυβέρνησης Νίκου Χριστοδουλίδη. Σας εύχομαι ένα μέλλον γεμάτο δημιουργία, πρόοδο, επαγγελματική καταξίωση, επιμονή και υπομονή. Και να θυμάστε, η θάλασσα είναι ανοιχτή μπροστά σας. Ατενίστε την με τόλμη και με όραμα. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Χατζημανόλη. Παρακαλούμε όπως παραμείνετε στη σκηνή για την απονομή των βραβείων καλύτερης ακαδημαϊκής επίδοσης αναεπίπεδο σπουδών στους αποφύτους του ακαδημαϊκού έτους 2024-2025. Καλούμε επίσης στη σκηνή τον πρόεδρο του Inter-College, δόκτορα Εμίλιο Σολομού, και τον εκτελεστικό διευθυντή, κύριο Νικόλα Κιθρεώτη. Thank you, Mrs. Hadjimanolis. We kindly ask you to remain on stage to present the Best Academic Performance Awards per level of studies for the 2024-2025 graduates. We also call on stage the President of Inter-College, Dr. Emilios Solomou, and the Executive Director, Mr. Nikolas Kithreotis.
Το βραβείο καλύτερης ακαδημαϊκής επίδοσης φοιτητή σε επίπεδο πτυχίου για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025 απονέμεται στη Μαρία Ελένη Σταυρινούδη, του προγράμματος Αισθητικής. The award for the best academic performance of a graduate at the bachelor level for the academic year 2024-2025 is presented to Maria Eleni Stavrinoudi of the Aesthetics program. Το βραβείο καλύτερης ακαδημαϊκής επίδοσης φοιτητή με μετεγραφή στο πτυχιακό πρόγραμμα Διεύθυνση Επισιτιστικών Τεχνών του Inter College για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025 απονέμεται στην Εμέλια Ανδρέου. Εκ μέρους της φοιτήτριας, το βραβείο θα παραλάβει ο συντονιστής του προγράμματος, κύριος Νικόλας Ορφανίδης. The award for the best academic performance of a transfer student to the bachelor degree of Culinary Arts Management of Inter College for the academic year 2024-2025 is presented to Emelia Andreu. On behalf of the student, the award will be received by Mr. Nikolas Orfanidis, coordinator of the program. Το βραβείο καλύτερης ακαδημαϊκής επίδοσης φοιτητή σε επίπεδο διπλώματος για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025 απονέμεται στην νεοφύτα θεολόγου του προγράμματος Επισιτιστικών Τεχνών. The award for the best academic performance of a graduate at the diploma level for the academic year 2024-2025 is presented to Neofita Theologou of the Culinary Arts program. Thank you, Mrs. Hadjimanolis and Dr. Solomou. We kindly ask Mr. Kythreodis to remain on stage. Παρακαλούμε τον κύριο Kythreodi πως παραμείνει στη σκηνή. We now proceed to the corporate awards presented to the best graduates of the academic year 2024-2025. Ακολουθούν οι εταιρικές βραβεύσεις των διακεκριθέντων αποφύτων των προγραμμάτων σπουδών του ακαδημαϊκού έτους 2024-2025. Bernhard Schulte Ship Management Cyprus awards Robert Burkala as the cadet with the best academic performance for the nautical science in the Bachelor of Science degree for the academic year 2024-2025. Robert Burlaka is also awarded for the best competency performance for the program Officer in Charge of a Navigational Watch of the Cyprus Maritime Academy. We invite on stage Mr. Athanasios Panoutsopulos, head of Schulte Group Cadet Program of the company, to present the award. Η εταιρεία Berman Schulte Ship Management Cyprus βραβεύει τον απόφοιτο ανθιποπλοίαρχο Ρόπερ Μπουρλάκα ως τον φοιτητή με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο πτυχίο Ναυτική Επιστήμη του Inter College για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Επίσης, ο Ρόπερ Μπουρλάκα βραβεύεται για την καλύτερη επίδοση στο πρόγραμμα Πιστοποιητικό Ικανότητας Αξιωματικού Καταστρώματος. Παρακαλούμε τον κύριο Αθανάσιο Πανουτσόπουλο, υπεύθυνο του προγράμματος δοκίμων αξιωματικών της Berman Schulte, πως προσέλθει για την απονομή του βραβείου. Thank you, Mr. Panoutsopulos. Η εταιρεία IAS Beauty Suppliers βραβεύει τη Μαρία Ελένη Σταυρινούδη ως τη φοιτήτρια με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του πτυχίου Αισθητικής για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε την κυρία Φίλια Παπαμιχαήλ, υπεύθυνη τμήματος εκπαιδεύσεων της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή του βραβείου. IAS Beauty Suppliers Limited awards Maria Eleni Stavrinoudi as the student with the best academic performance for the Aesthetics Bachelor degree for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mrs. Filia Papamikhail, Head of Training Department, to present the award. Η εταιρεία Πομίκο βραβεύει τη Μαρία Παναγοπούλου ως τη φοιτήτρια με την δεύτερη καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του πτυχίου Αισθητικής για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025.
Παρακαλούμε τον κύριο Χριστόδουλο Δημητρίου, Διευθυντή Πωλήσεων της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή του βραβείου. Pomico Limited awards Maria Panagopoulou as the student with the second best academic performance for the Aesthetics Bachelor degree for the academic year 2024-2025. The award is presented by Mr. Christodoulos Dimitriou, Sales Manager of the company. Thank you, Mr. Dimitriou. Η ΧΑ Παπαέλληνας Εμπορική Υπεραγορές ΑΜ βραβεύει τη Χριστίνα Σταύρου ως τη φοιτήτρια με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του πτυχίου Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Εκ μέρους της εταιρείας το βραβείο θα απονείμει η κυρία Νατάσα Κωνσταντινίδου, Διευθύντρια Επικοινωνίας και Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης των Υπεραγορών ΑΜ. CA Papaelinas Emporiki Limited, Alpha Mega Hypermarkets, awards Christina Stavro as the student with the best academic performance for the Culinary Arts Management Bachelor degree for the academic year 2024-2025. On behalf of the company, the award will be presented by Mrs. Natasha Konstantinidou, Chief Communications and CSR Officer. Thank you, Mrs. Konstantinidou. Ο Σύνδεσμος Αρχιμαγείρων Κύπρου βραβεύει την Εμέλεια Ανδρέου ως τη φοιτήτρια με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση με μεταγραφή στο πτυχιακό πρόγραμμα Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών του Inter College για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε τον κύριο Μιχάλη Μιχαηλίδη, Γενικό Γραμματέα του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως προσέλθει για την απονομή. Εκ μέρους της φοιτήτριας, το βραβείο θα παραλάβει ο συντονιστής του προγράμματος, κύριος Νικόλας Ορφανίδης. The Cyprus Chefs Association awards Emelia Andreou as the student with the best academic performance transferred to the bachelor degree Culinary Arts Management of Inter College for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mr. Michalis Michailidis, General Secretary of the Board of Directors, to present the award. On behalf of the student, the award will be received by Mr. Nikolas Orfanidis, coordinator of the program. Thank you, Mr. Michailidis. Η εταιρεία Cyprus Miller Παϊχατζηγιορκάτζης βραβεύει τη νεοφύτα θεολόγου ως τη φοιτήτρια με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του διπλώματος επισιτιστικών τεχνών για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε τον κύριο Μιχάλη Χρυσάνθου, Λειτουργό Πωλήσεων της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή του βραβείου. The Cyprus Millers by Hagiorkis awards Neofita Theologu as the student with the best academic performance for the Culinary Arts Diploma for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mr. Michalis Chrysanthou, Sales Officer, to present the award. Thank you, Mr. Chrysanthou. Στη νεοφύτα θεολόγου απονέμεται επίσης εκ μέρους του Inter College υποτροφία ύψους 50% για το πτυχιακό πρόγραμμα Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών. Inter College awards Neofita Theologu a 50% scholarship for the bachelor degree program in the Culinary Arts Management. Η εταιρεία Άλογο Uniforms θα της δώσουμε, μην ανησυχείτε, την υποτροφία σε λίγο. Η εταιρεία Άλογο Uniforms βραβεύει την Ταρίνκα Μιούσκοβιτς ως τη φοιτήτρια με τη δεύτερη καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του διπλώματος Επισιτιστικές Τέχνες για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Εκ μέρους της εταιρείας, το βραβείο θα απονείμει ο συντονιστής του προγράμματος, κύριος Νικόλας Ορφανίδης. Άλογο Uniforms Limited awards Darinka Mijuskovic as the student with the second best academic performance for the Culinary Arts Diploma for the academic year 2024-2025. On behalf of the company, the award is presented by Mr. Nikolas Orfanidis, coordinator of the program. Thank you, Mr. Orfanidis. Στην Ταρίνκα Μιούσκοβιτς απονέμεται επίσης εκ μέρους του Inter College υποτροφία ύψους 50% για το πτυχιακό πρόγραμμα Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών. Inter College awards Darinka Mijuskovic a 50% scholarship for the bachelor degree program in the Culinary Arts Management.
Η εταιρεία ψάλτης Οτοπάζ βραβεύει τον Ελευθέριο Χαραλάμπους ως τον φοιτητή με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του διπλώματος Μηχανική Αυτοκινήτου για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε τον κύριο Ιάκωβο Ντεμιτζιάν, Διευθυντή Μάρκετινγκ της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή του βραβείου. Psaltis Auto Parts Company awards Eleftherios Charalambous as the student with the best academic performance for the Automotive Engineering Diploma for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mr. Iakovos Demirjian, Marketing Manager of the company, to present the award. Thank you, Mr. Demirjian. Η εταιρεία ανταλλακτικών Χριστόφορος Καποδίστριας και E-Limited βραβεύει τον Αλέξανδρο Χρήστου και Ελένο Κιγιάρη ως τους φοιτητές με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του διπλώματος Μηχανικής Αυτοκινήτου για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε την κυρία Άντρη Σωτηρίου, Διευθύντρια Ανθρώπινου Δυναμικού της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή των βραβείων. Χριστόφορος Καποδίστριας and Sons Limited Automotive Parts awards Alexandros Christou and Lenos Kiliaris as the students with the best academic performance for the Automotive Engineering Diploma for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mrs. Andri Sotiriou, Human Resource Manager of the company, to present the awards. Thank you, Mrs. Sotiriou. Η εταιρεία Φάνος Νη Επιφανίου ΔΕΛΤΑ Limited βραβεύει τον νέαρχο νεάρχου ως ο φοιτητή με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση του διπλώματος Τεχνικός Μηχανολογικών Εγκαταστάσεων για το ακαδημαϊκό έτος 2024-2025. Παρακαλούμε τον κύριο Ανδρέα Αντωνιάδη, Διευθυντή Κλιματισμού της εταιρείας, όπως προσέλθει για την απονομή του βραβείου Daikin. Fanos N. Epifaniou Public Limited awards Nearchos Nearchou as the student with the best academic performance for the Mechanical Installations Technician Diploma for the academic year 2024-2025. We invite on stage Mr. Andreas Antoniadis, Air Conditioning Manager of the company, to present the Daikin Award. Thank you, Mr. Antoniadis. We ask Mr. Kythreotis to remain on stage. We also call on stage the President of Intercollege, Dr. Emilios Solomou. Παρακαλούμε τον κύριο Kythreoti πως παραμείνει στη σκηνή. Καλούμε επίσης στη σκηνή τον Πρόεδρο του Intercollege, Δόκτορα Εμίλιο Σολομού. Έχουμε φτάσει στο κυριότερο μέρος της τελετής, την απονομή των πτυχίων και διπλωμάτων. Καλούμε στη σκηνή τον δόκτορα Μάριο Στυλιανού, συντονιστή του πτυχιακού προγράμματος αισθητικής, για την απονομή των τίτλων σπουδών. We have now reached the focal point of the ceremony, the awarding of the degrees and diplomas. We invite on stage Dr. Mario Stylianou, coordinator of the Aesthetics program, to award the Aesthetics Bachelor degrees. Bachelor in Aesthetics. Πτυχίο αισθητική. Κατσουνάγια. Κοκκίδι χαρά. Παναγοπούλου Μαρία. Πουλοπούλου Νίκη. Σκούλουκα Ειρήνη Μαρία. Σταυρινούδη Μαρία Ελένη με έπαινο.
Τσούλφα Δέσποινα. Ξιναρή Νάταλη. Ευχαριστούμε, δόκτωρα Στυλιανού. Παρακαλούμε τον κύριο Νικόλα Ορφανίδη, συντονιστή των προγραμμάτων επισιτιστικών τεχνών, όπως προσέλθει για την απονομή των τίτλων σπουδών του πτυχιακού προγράμματος Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών. We now call on stage Mr. Nicolas Orfanidis, coordinator of the Culinary Arts programs, to award the degrees in the Culinary Arts Management program. Bachelor in Culinary Arts Management. Πτυχίο Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών. Αντωνίου Νικόλας. Αποστολίδου Εστέλ. Χαραλάμπος Ανδρέας. Χρήστου Χάρης Μέπαινο. Ηλία Στέφανη, με έπαινο. Ευαγγέλου Επιφάνιος. Γερμανού Σάρα. Κλεάνθους Μαρία Χριστίνα Μέπαινο. Κλεονίκο Ανδρέας, με έπαινο. Μιχαήλ Μαρίνος. Μοχσέν Μουσταφά. Νεοφύτου Γεώργιος. Νικολάου Κώστας. Νικόλα Μαρίνος.
Παναγιώτος Στυλιάνα. Παναγιώτου Παναγιώτης. Παπαχριστοφόρου Αφροδίτη. Πασχάλη Ντάνιελ. Κερία Δάμος. Πολεμίτη Δήμος. Σταύρου Χριστίνα, με έπαινο. Βασιλιάδου Φίβη Γαβριέλα. Βασιλείου Δημήτρης. Ευχαριστούμε κύριε Ορφανίδη. Καλούμε στη σκηνή τον καπετάνιο δόκτορα Ανδρέας Φράγκο για την απονομή των τίτλων σπουδών του πτυχιακού προγράμματος Ναυτικής Επιστήμης. We now call on stage Captain Dr. Andreas Frangos to award the Bachelor of Science degrees in the Nautical Science program. Bachelor of Science in Nautical Science. Πτυχίο Ναυτικής Επιστήμης. Μπουρλάκα Ρόμπερτ, με έπαινο. Χαραλάμπους Πέτρος. Φωτοπούλου Ευγενία. Μονογιός Κωνσταντίνος με έπαινο. Παπαλεωνιδοπούλου Μαρία. Τσαγκάρης Στέγιος.
Thank you, Captain Dr. Frangos. Συνεχίζουμε με την απονομή των διπλωμάτων. Παρακαλούμε τον κύριο Χριστόδουλο Κακουλή, συντονιστή του προγράμματος Μηχανικής Αυτοκινήτου, όπως προσέλθει για την απονομή. We now proceed with the awarding of the diplomas. We invite on stage Mr. Christodoulos Kakouli, coordinator of the Automotive Engineering Program, to present the diplomas. Diploma in Automotive Engineering. Δίπλωμα Μηχανικής Αυτοκινήτου. Αλεξάνδρου Θεοφύλακτος. Χαραλάμπους Ελευθέριος Μέπαινο. Χρήστου Αλέξανδρος με έπαινο. Κιγιάρης Λάμπρος με έπαινο. Κιλιάρης Λένος με έπαινο. Κούλα Άννα Μαρία με έπαινο. Thank you, Mr. Kakoulis. We now call on stage Mr. Nikolas Orfanidis, coordinator of the Culinary Arts programs, for the awarding of the diplomas. Καλούμε τώρα στη σκηνή τον κύριο Νικόλα Ορφανίδη, συντονιστή των προγραμμάτων επισιτιστικών τεχνών, για την απονομή των διπλωμάτων. Culinary Arts Diploma. Δίπλωμα επισιτιστικών τεχνών. Μέλνικ Βαλέρια με έπαινο. Μιγιούσκοβιτς Νταρίνκα με διάκριση. Θεολόγου Νεοφύτα με διάκριση. Θα δώσουμε τώρα και στη νεοφύτα θεολόγου εκ μέρους του Inter College την υποτροφία ύψους 50% για το πτυχιακό πρόγραμμα Διεύθυνσης Επισιτιστικών Τεχνών. Τσολάκη Μαρία. Thank you, Mr. Orfanidis. We invite on stage Mr. George Philippidis, coordinator of the program, to present the diplomas of the Mechanical Installations program. Για την απονομή των διπλωμάτων του προγράμματος Τεχνικός Μηχανολογικών Εγκαταστάσεων, καλούμε στη σκηνή τον κύριο Γιώργο Φιλιππίδη, συντονιστή του προγράμματος. Diploma in Mechanical Installations Technician. Δίπλωμα Τεχνικός Μηχανολογικών Εγκαταστάσεων. Χατζηγιορκάτσι Μάριος. Γεωργιάδης Κωνσταντίνος. Καλικάς Γιώργος.
Μιχαήλ Κωνσταντίνος. Μιχαήλ Χαράλαμπος. Μιχαήλ Ευστάθιος. Νεάρχου νέαρχος με έπαινο. Νικολάου Κάτου Γεώργιος. Νικολάου Ιωάννης. Βαρνάβας Σωτήρης. Ευχαριστούμε κύριε Φιλιππίδη, κύριε Κιθρεώτη. Παρακαλούμε τον δόκτορα Σολομού όπως κατευθυνθεί στο αναλόγιο για την επικύρωση. Καλούμε επίσης στη σκηνή τον κύριο Κυριάκο Πατσαλίδη, Διευθυντή Ακαδημαϊκών Υποθέσεων. We kindly ask Dr. Solomou to take his position at the podium for the confirmation of degrees. We also call on stage Mr. Kyriakos Patsalidis, Director of Academic Affairs. Έφτασε η σκηνή για την επικύρωση των πτυχίων και διπλωμάτων από τον πρόεδρο του Inter College, δόκτορα Εμίλιο Σολομού, και το Διευθυντή Ακαδημαϊκών Υποθέσεων, κύριο Κυριάκο Πατσαλίδη. Παρακαλούμε το Ακαδημαϊκό Σώμα και τους υποψήφιους απόφοιτους, όπως εγερθούν για αυτή την πολύ σημαντική στιγμή. Με την επικύρωση ολοκληρώνεται και η τελετή. Θα ακολουθήσει η δεξίωση στο χώρο που βρίσκεται στα δεξιά σας. Σας ευχαριστούμε για την εδώ παρουσία σας. Our ceremony concludes with the confirmation of the degrees to be conferred by the President of Inter College, Dr. Emilio Solomou, and Mr. Kyriakos Patsalidis, Director of Academic Affairs. We call upon the academic community and graduate candidates to please stand for this significant moment. Upon completion of the ceremony, we invite you to join us to the reception, which will take place on your right-hand side, and we thank you for your presence here this evening. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε του Inter College. Αγαπητέ κύριε Ακαδημαϊκέ Διευθυντή. Μετά από σύσταση του Ακαδημαϊκού Σώματος του Inter College, σας παρουσιάζω τους υποψήφιους αποφοίτους που έχουν εκπληρώσει με επιτυχία τις απαιτήσεις των αντίστοιχων προγραμμάτων τους και κρίνονται άξιοι των τίτλων σπουδών τους. Ασκώντας την εξουσία που απορρέει από την ιδιότητά μου ως πρόεδρος του Inter College και έπειτα από σύσταση του Ακαδημαϊκού Σώματος του Ιδρύματος, επιβεβαιώνω τους τίτλους σπουδών σας, με όλα τα δικαιώματα και προνόμια που τους συνοδεύουν. Σας απευθύνουμε τα ειλικρινή μας συγχαρητήρια.